Έχουμε αναφέρει πάρα πολλές φορές τη σημασία του μετεγχειρητικού αστιγματισμού και πώς επηρεάζει την όραση του ασθενή μετεγχειρητικά. Μισός μόνο βαθμούς αστιγματισμού μπορεί να ρίξει ακόμα και 2/10 την όραση. Κάνει λοιπόν αναγκαία τη χρήση φακών τορικών στην καθημερινή μας πρακτική. Ο Acrisoft και ειδικά ο Acrisoft Toric είναι ένας φακός ο οποίος έχει βαριά κληρονομιά, έχει χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ πλέον ουσιαστικά, μας έχει αποδείξει την αξία του. Είναι ταυτισμένος με την ποιότητα λίγο πολύ της Alcon και δημιουργεί ασφάλεια στον χειρουργό που θα τον χρησιμοποιήσει όσον αφορά το αποτέλεσμα το μετεγχειρητικό που θα έχει. Έχει εξαιρετική σταθερότητα, δεν φεύγει από τη θέση που θα τον βάλουμε, έχει λιγότερο από 4 μήνες στροφή μετά από σχεδόν 6 μήνες από την ένθεσή του, άρα εξασφαλίζει στον ασθενή και ένα χειρουργείο το οποίο δεν θα χρειαστεί επαναλήψεις για κάποιο λόγο, αλλά και ένα αποτέλεσμα που θα μείνει στον χρόνο αναλύωτο. Μπορεί λοιπόν ένας τέτοιος φακός να γίνει καλύτερος? Αυτό ακριβώς επιδίωξε η Alcon, παρουσιάζοντας τη νέα πλατφόρμα Clareon και ενσωματώνοντας τα χαρακτηριστικά αυτά στον τορικό Clareon. Τα χαρακτηριστικά λίγο πολύ των δύο φακών είναι κοινά όσον αφορά τα περισσότερα πράγματα. Ίδιες διαστάσεις, ίδια διαμόρφωση των aptics, ίδιο μήκος, ίδια τεχνικά χαρακτηριστικά λίγο πολύ. Έχουν δύο βασικές διαφορές. Η πρώτη βασική διαφορά έχει να κάνει ουσιαστικά με την περιεκτικότητα σε νερό. Αποφάσισε η Alcon να κάνει το φακό της ένα κλικ λιγότερο υδρόφοβο. Αυξάνοντας λοιπόν την περιεκτικότητα αυτή, ο φακός απέκτησε μια άλλη ουσιαστικά καθαρότητα. Και ένα δεύτερο χαρακτηριστικό στοιχείο είναι η γεωμετρία και το σχήμα στο όριο του φακού με σκοπό να μειώσει την πιθανότητα PCO. Θα το συζητήσουμε αργότερα. Αυτά είναι τα δύο πάντως βασικά χαρακτηριστικά που διαφοροποιούν τον Clareon Toric από τον παραδοσιακό φακό Acrisoft Toric. Το είπε και η κυρία Διαμάντη νωρίτερα, ότι το χαρακτηριστικό της πλατφόρμας Clareon που το διαφοροποιεί από την Acrisoft είναι το χέμα, το υλικό που ενσωματώνεται στο υλικό κατασκευής του ενδοφακού. Αυτό είναι που αυξάνει την περιεκτικότητα του νερού, αυτό είναι που κρατάει ουσιαστικά τα μόρια του νερού. Ταυτόχρονα όμως έχουμε και άλλες περίπου σχεδόν 59 αλλαγές στον τρόπο σμίλευσης, στον τρόπο διαμόρφωσης, στον τρόπο επεξεργασίας, μέχρι να πάρουμε το τελικό προϊόν στα χέρια μας. Άρα είναι σίγουρα ένα πολύ πιο προηγμένο τεχνολογικό προϊόν. Στην πράξη, τα τεχνικά χαρακτηριστικά που ενσωμάτωσε η Alcon, τι μας προσφέρουν? Μας προσφέρουν μια πολύ καλή καθαρότητα στο υλικό του φακού. Ο ασθενής, αλλά και ο ίδιος ο φακός που θα τον παρατηρήσουμε και οι ίδιοι όταν τον πάρουμε στα χέρια μας και τον ενθέσουμε στο μάτι, έχει μια διαφορετική ποιότητα στην εικόνα που μας δίνει. Όχι στην εικόνα που βλέπει ο ασθενής, στην εικόνα του υλικού που έχουμε στα χέρια μας. Φαντάζει πιο διαυγές, πιο καθαρό πρακτικά. Αυτό στην πράξη μεταφράζεται και στην παρουσία πολύ λιγότερων glistenings, των σωματιδίων αυτών, των ανοσωματιδίων νερού που σχηματίζονται ουσιαστικά στο σώμα του φακού με την πάροδος των ετών, και στα nanoglistenings που μπορούν να εμφανιστούν κάτω ακριβώς από την επιφάνεια του φακού, αλλά και γενικότερα και στο haze που μπορεί να δημιουργηθεί καμιά φορά στο μέλλον στην επιφάνεια του φακού. Εδώ βλέπετε τη φωτογραφία ενός Clareon μετά από 9 χρόνια από την ένθεσή του, δεν παρατηρείται παραμικρή παρουσία glistenings. Και όλοι ξέρουμε ότι τα glistenings, έστω και αν δεν επηρεάζουν την όραση του ασθενή στην καθημερινότητά του, επηρεάζουν το contrast sensitivity όταν εμείς το μετρήσουμε και σίγουρα δεν είναι και μια ωραία εικόνα να βλέπουμε στον λάμπα μας σε έναν ασθενή που το έχουμε τοποθετήσει σε έναν ενδοφακό. Η διαμόρφωση και η γεωμετρία των ορίων του φακού σημαντική, είναι πιο κάθετη, άρα εμποδίζει με τον τρόπο αυτό, με την κατοχυρωμένη αυτή διαμόρφωσή του, την δημιουργία PCO. Βλέπουμε λοιπόν μικρότερη ανάγκη YAG σε αυτούς τους φακούς στο μέλλον σε σχέση με την πλατφόρμα Acrisoft, μειώνουμε ακόμη περισσότερο την πιθανότητα εμφάνισης PCO και ταυτόχρονα αντιμετωπίζουμε και αρκετά θετικά δυσφωτοπικά φαινόμενα. Τα φαινόμενα αυτά οφείλονται στο γεγονός ότι όπως μπαίνει το φως από το σώμα του ενδοφακού, υπάρχει μια αντανάκλαση μέρους του φωτός στο όριο του φακού, στο κάθετο του όριο. Αυτή η αντανάκλαση οδηγεί σε φαινόμενα από την απέναντι μεριά. Και γι' αυτό οι ασθενείς εμφανίζουν αυτά τα φωτοπικά φαινόμενα, αυτά τα θετικά ουσιαστικά σκοτώματα. Διαμορφώνοντας διαφορετικά και πιο κάθετα το όριο στην Clareon πλατφόρμα, έχουμε ουσιαστικά μειώσει δραματικά την αντανάκλαση στην απέναντι πλευρά. Άρα μειώσαμε δραματικά αυτά τα δυσφωτοπικά φαινόμενα του ασθενή. Τα χαρακτηριστικά κατά τα άλλα του φακού, ασφαιρικός φακός, συγκεκριμένη ουσιαστικά διάμετρος του οπτικού σώματος στα 6 χιλιοστά, ώστε να εκμεταλλεύεται όλη τη διάμετρο. Χαρακτηριστικά τα οποία είναι ήδη δοκιμασμένα με πολύ καλά φαινόμενα όσον αφορά τα μετεμφυσικά μας αποτελέσματα. Και τέλος, η γεωμετρία των aptics.
Η γεωμετρία των Aptix παραμένει ίδια, δεν έχει αλλάξει κάτι όσον αφορά τον τρόπο σχεδιασμού τους. Η φιμπρονεκτίνη βοηθάει στο να σταθεροποιεί ουσιαστικά το σώμα του φακού πάνω στην οπίστια επιφάνεια του σάκου και με την γεωμετρία αυτή ουσιαστικά έχουμε καταφέρει να έχουμε λιγότερο από δύο μοίρες στροφή του φακού στο άμεσο μετεγχειρητικό αποτέλεσμα, λίγες μέρες μετά δηλαδή την ένθεσή του. Εξαιρετική σταθερότητα, το 95,3% των φακών αυτών και παραπάνω δεν χρειάζονται την παραμικρή παρέμβαση από εμάς στη μετεγχειρητική πορεία. Η γεωμετρία των Aptix βοηθάει επίσης στο να έχει καλή σταθερότητα ο φακός και ανεξάρτητα το μέγεθος της κάψας. Ανεξάρτητα αν έχουμε δηλαδή μεγαλύτερα περιφάκια ή μικρότερα περιφάκια, η δυνατότητα που υπάρχει στο να συμπιέζονται τα Aptix μας δίνει εξαιρετική σταθερότητα αξονική του φακού σε μικρότερα και σε μεγαλύτερα ουσιαστικά μάτια. Να θυμίσουμε λίγα πράγματα τώρα, τα οποία είναι πιο ειδικά όσον αφορά τους τορικούς φακούς και το τι θέλουμε να έχουμε προκειμένου να έχουμε ένα καλό μετεγχειρητικό αποτέλεσμα. Παραδοσιακά, κάνουμε μια πολύ καλή προεγχειρητική εκτίμηση του ασθενή, ώστε να βεβαιωθούμε ότι δεν έχουμε προβλήματα στην επιφάνεια, κυρίως ξηρότητα είναι αυτή που θα επηρεάσει το μετεγχειρητικό μας αποτέλεσμα. Παίρνουμε τις προεγχειρητικές μας μετρήσεις. Μας ενδιαφέρει να δούμε αν καταρχήν καταγράφεται κάποιος αστιγματισμός. Μας ενδιαφέρει όμως αυτός ο αστιγματισμός να είναι κερατομετρικός. Δεν μας νοιάζει η ριφρακτομέτρηση. Μας ενδιαφέρει η κερατομετρία. Μπορεί να έχουμε ασθενείς οι οποίοι δεν εμφανίζουν καθόλου αστιγματισμό στην αριστερή πλευρά ή όχι κλινικά σημαντικό, εν πάση περιπτώσει, αστιγματισμό στην ριφρακτομέτρηση και όμως κερατομετρικά να έχουν σημαντικό αστιγματισμό και το αντίθετο. Αυτό είναι κάτι που πρέπει πάντα να προσέχουμε και να μην πέφτουμε σε αυτή την παγίδα. Υπάρχουν επίσης πληθώρα ειδικών οργάνων που μπορούν να μας βοηθήσουν στην απόφασή μας αυτή, να επιβεβαιώσουμε ουσιαστικά την παρουσία του κερατομετρικού αυτού αστιγματισμού και να το μετρήσουμε με ακρίβεια. Περνάγαμε αυτά τα δεδομένα σε online εργαλεία, τα οποία παρέχονται από διάφορες εταιρείες, πολύ πιο ειδικά και με μεγάλη αξιοπιστία από την Alcon, μαζί με τη σφαιρική ισχύ του αστιγματισμού του φακού που θα χρησιμοποιήσουμε και λαμβάνοντας υπόψη και τον αστιγματισμό που εμείς ως χειρουργοί εισήγαμε στο χειρουργείο μας, το Surgeon-Induced Astigmatism, κάναμε μια πολύ καλή πρόβλεψη του πού ακριβώς έπρεπε να μπει ο φακός για να έχουμε το καλύτερο δυνατό κλινικό μετεγχειρητικό αποτέλεσμα. Το print-out που παίρναμε ήταν διαφωτιστικότατο, μας έλεγε πού ακριβώς έπρεπε να κάνουμε τις τομές μας, πού ακριβώς έπρεπε να προσανατολίσουμε τον άξονα του φακού. Περνάγαμε στη συνέχεια στο χειρουργείο, έπρεπε να κάνουμε το marking, πολύ σημαντική σήμανση. Η σήμανση αναφοράς στη λιχνία, λίγο πολύ την έχουμε αναφέρει αυτή αρκετές φορές. Και δεύτερον, η σήμανση που κάνουμε μέσα πάνω στο χειρουργικό κρεβάτι για τη θέση που θα τοποθετήσουμε τον φακό. Πληροφοριακά να αναφέρω ότι πρέπει να παίρνουμε ένα καλό reflex όσον αφορά την αρχική σήμανση που κάνουμε στη λιχνία, να είμαστε προσεκτικοί στο πού ακριβώς βάζουμε την οριζόντια δέσμη. Με παραδοσιακά όργανα το μυρογνωμόνιο μαρκάραμε και με βάση την σήμανση αναφοράς κάναμε τη σήμανση του άξονα του φακού και σε αυτήν τη θέση τοποθετούσαμε το φακό μας. Ήθελε λίγο προσοχή, ήθελε μια μικρή καμπύλη εκμάθησης, δεν ήταν όμως μια τραγικά δύσκολη ή ιδιαίτερα χρονοβόρα διαδικασία και μας εξασφάλιζε ένα πολύ καλό μετεγχειρητικό αποτέλεσμα. Το χειρουργείο μας θέλαμε να είναι χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα, δεν θέλαμε ρήξεις ιδιαίτερες από το περιφάκιο, μια ιδανικά στα 5 χιλιοστά καψουλόρυξη. Αυτό ήταν καμιά φορά λίγο πονοκέφαλος εισαγωγικά, προκειμένου να καταφέρουμε μια καλή καψουλόρυξη και να ξέρουμε ακριβώς τα όρια αυτής, ώστε να σταθεροποιεί και να πατάει καλά το φακό, να μην έχουμε μετακινήσεις. Και επισημαίνουμε εδώ για άλλη μια φορά την αξία του reference marking και του axis marking, προκειμένου να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλαμε. Αν δεν πληρούνταν αυτές οι προϋποθέσεις, ήμασταν λίγο πιο άτσαλοι στη διαδικασία που κάναμε, εκεί θα μπορούσαμε να είχαμε προβλήματα. Γιατί θα μπορούσαμε να είχαμε προβλήματα? Γιατί για κάθε σχεδόν μία μοίρα που ο φακός κινείται από τη θέση του, έχουμε σχεδόν 3% αλλαγή στο αποτέλεσμα που μας δίνει, στην ποιότητα του αποτελέσματος που μας δίνει. 30% μοίρες, χάνεται τελείως το αποτέλεσμα που θέλουμε από έναν τορικό ενδοφακό. Ακόμα μεγαλύτερη στροφή, παίρνουμε ένα εντελώς άλλο διαθλαστικό αποτέλεσμα που θα μας ανάγκαζε να ξαναβάλουμε τον ασθενή στο χειρουργείο, να βάλουμε το φακό στη θέση του, γιατί ο ασθενής δεν θα έβλεπε, πολλές φορές μπορεί και χειρότερα από αυτό που έβλεπε προεγχειρητικά. Εδώ πλέον έρχεται η σύγχρονη εποχή για να μας λύσει για άλλη μια φορά τα χέρια. Το digital marketing είναι πλέον μια πραγματικότητα. Σύγχρονες βιομετρίες κάνουν καταγραφή της εικόνας του ματιού προεγχειρητικά και το χρησιμοποιούν σαν εικόνα αναφοράς για να μας καθοδηγήσουν στο πού θα βάλουμε το φακό διεγχειρητικά. Δύο λοιπόν συσκευές από την Alcon, το Argos
και το digital marker ήρθαν να αλλάξουν εντελώς τον τρόπο που δουλεύουμε. Όλα τα προηγούμενα που αναφέραμε γίνονται πλέον αυτόματα, γίνονται πολύ γρήγορα. Δεν σημαίνει ότι αφορίζουμε τελείως τη χειροκίνητη διαδικασία ή κάποιος πρέπει να μην καταφεύγει απαραίτητα σε αυτήν, αλλά γιατί να μην έχουμε τη δυνατότητα όλα να γίνουν πολύ πιο σωστά και πολύ πιο αυτόματα. Ξεκινώντας λοιπόν με το Argon, το Argon είναι η βιομετρία, η πλέον σύγχρονη, η πλέον τελευταίο μοντέλο βιομετρίας που έφερε η Algon, εξέριξη ουσιαστικά του βεριών. Μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε και ακριβείς και επαναλαμβανόμενες μετρήσεις. Μας δίνει τη δυνατότητα στους αστιγματικούς, ειδικά ασθενείς, να πάρουμε τις πληροφορίες που θέλουμε. Θα δούμε παρακάτω που θα μας κατευθύνουν στο χειρουργείο. Έχει πολύ γρήγορο ρυθμό λήψης των μετρήσεων, άρα δεν μας καθυστερεί καθόλου προεγχειρητικά. Και ακόμα και σε ειδικές περιπτώσεις, ματιών που μπορεί να είναι πολύ μεγάλα ή μπορεί να έχουμε ουσιαστικά ειδικά χαρακτηριστικά ανατομικά, είναι πολύ ακριβής σε αυτό ακριβώς που μετράει. Είναι μια OCT βιομετρία. Μας δίνει μια live εικόνα του αν είμαστε ή όχι εκεί που πρέπει όσον αφορά τη μέτρησή μας. Βλέπουμε και την εικόνα του πρόσθετου τμήματος του ματιού και την εικόνα της οχράς πίσω, αν και κατά πόσον μετράμε το αξονικό μήκος όπως πρέπει, από την αρχή που πρέπει, με τη γεωμετρία που πρέπει και πάνω στην οχρά όπως πρέπει να είμαστε. Έχει δείκτες ποιότητας για αυτό που μετράει. Μας δίνει δηλαδή με πολύ παραστατικό τρόπο κατά πόσον η εικόνα που πήραμε που θα μας κατευθύνει στους τορικούς φακούς είναι καλή, κατά πόσον οι βιομετρίες που πήραμε είναι καλές ή με κόκκινο αυτές που πρέπει πιθανότατα να επαναληφθούν. Άρα είναι ιδιαίτερα προστατευτική στην ποιότητα της μέτρησης που θα πάρουμε. Είναι user-friendly, δεν έχει κάποια ιδιαίτερη δυσκολία στη λήψη. Απλώς φροντίζουμε να ευθυγραμμίσουμε κάποια στοιχεία και από εκεί και πέρα, πατώντας το κουμπί, κάνει αυτόματες μετρήσεις επαναλαμβανόμενες για να μας δώσει 5 μετρήσεις οι οποίες θα είναι οι καλύτερες δυνατές από αυτές που θα πάρει. Έχουμε όμως παρόλα αυτά τη δυνατότητα να τροποποιήσουμε κάποια δεδομένα. Αν κάτι δηλαδή εμάς να μας αρέσει κάποια μέτρηση, μπορούμε κάλλιστα να την αλλάξουμε για κάποιο λόγο. Πάλι εισάγουμε τον αστιγματισμό που εμείς προκαλούμε κατά τη διάρκεια του χειρουργείου, σημαντικό. Μας δίνει ένα πλήρη κατάλογο των τύπων που θέλουμε ουσιαστικά να χρησιμοποιήσουμε. Σημαντικό αυτό πάρα πολύ, γιατί δεν έχουμε όλη την ίδια εμπιστοσύνη ή την ίδια ευκολία χρήσης των ίδιων τύπων. Είμαστε πιο άνετοι στη χρήση κάποιων φόρμουλων σε σχέση με άλλες. Μας δίνει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε αυτή που εμείς θεωρούμε πιο κατάλληλη. Υπάρχει λοιπόν μια μεγάλη ουσιαστικά ευελιξία στη μέτρηση, μια μεγάλη ακρίβεια, μια αυτοματοποίηση, μια δυνατότητα να αποφύγουμε να παίρνουμε δεδομένα από τη μία συσκευή και χειροκίνητα να τα εισάγουμε σε μια άλλη. Μας δίνει τη δυνατότητα λοιπόν το Argos όλα αυτά τα δεδομένα να μας τα ετοιμάσει και να μας τα δώσει έτοιμα προς χρήση στο χειρουργείο. Το Digital Marker από την άλλη πλευρά συμπληρώνει την λειτουργία του Argos μέσα στη χειρουργική αίθουσα. Μας έδειξε πολύ ωραίες εικόνες η κυρία Διαμάντη νωρίτερα live του τι ακριβώς μπορεί να κάνει για μας το Digital Marker μέσα στο χειρουργείο. Μπορεί λοιπόν να μας πει πού ακριβώς πρέπει να μπούμε, πού πρέπει να κάνουμε την κύρια τομή μας. Θα μας βοηθήσει στην καψουλόρυξη, πού είναι τα όρια της, πού δεν πρέπει να υπερβούμε, πού πρέπει να παραμείνουμε, προκειμένου να έχουμε καλή σταθερότητα και στους ειδικούς φακούς, όπως είναι η Trifocal ή ο Vivity, αλλά και στους πιο κλασικούς, όπως είναι η τορική. Θα μας δείξει πού ακριβώς πρέπει να ευθυγραμμίσουμε τα markings που υπάρχουν πάνω στο φακό για να μπει στον κατάλληλο άξονα ο φακός και βέβαια θα μας βοηθήσει να επικεντρώσουμε κιόλας το φακό ώστε να είναι πάνω στον άξονα της όρασης του ασθενή, να μην είναι δηλαδή έκεντρος, να μην έχουμε φαινόμενα τα οποία θα μειώσουν το ποιοτικό μας αποτέλεσμα. Άρα, με τη συσκευή αυτή καταφέρνουμε να μειώσουμε τις πιθανότητες να περάσουμε εμείς κάτι λάθος χειροκίνητα στο χειρουργείο. Όλες οι πληροφορίες από το Argos με ένα USB περνιόνται στο Digital Marker και αυτό με τη σειρά του τις εμφανίζει πάνω στο μάτι προς δική μας χρήση. Λαμβάνει υπόψη την κυκλοστροφή, πολύ σημαντικό στοιχείο που καμιά φορά ουσιαστικά παραβλέπεται και βέβαια μειώνει τις πιθανότητες να έχουμε διαφορετικά αποτελέσματα κάθε φορά που κάποιος άλλος μπορεί να κάνει το reference marking στη λιχνία. Ναι, μεν υποτίθεται υπάρχει μια επαναληψιμότητα, πολλές φορές ξέρουμε όμως ότι οι μετρήσεις έχουν να κάνουν και με αυτόν που τις κάνει εκείνη τη δεδομένη χρονική στιγμή. Αυτά όμως όσον αφορά την περιγραφή και τη θεωρία ουσιαστικά των πραγμάτων. Να σας καταθέσω και εγώ λίγο κάποια πράγματα όσον αφορά την προσωπική μου εμπειρία με τον Clarion Toric. Ο Clarion Toric είναι ένα νεοεισαχθέν γενικά προϊόν στην αγορά της Ελλάδος αυτό το διάστημα.
Έχουμε κάνει ένα μικρό αριθμό περιστατικών με αυτά, περί τα 4 περιστατικά. Όπως σας είπα, επειδή και εγώ έχω την εμπειρία της χρήσης του trifocal των κλάρεων, είναι ένα υλικό για κάποιο λόγο κλάρεων που δίνει ένα αυξημένο βάθος πεδίου στον ασθενή. Το βλέπουμε και στους απλούς κλάρεων, το βλέπουμε στους monofocal, το βλέπουμε και στους trifocal, ότι βοηθάει αυτή η αύξηση του βάθους πεδίου. Είναι το ίδιο πράγμα που φαίνεται ουσιαστικά και στους τορικούς. Για κάποιο λόγο, η παραπάνω ίσως αυτή η περιεκτικότητα σε νερό, η μικρή αυτή αύξηση της συντροφιλίας του φακού, βοηθάει την οπτική ουσιαστικά του φακού. Σταθερότητα όσον αφορά τον άξονα τοποθέτησης, δεν έχει καμία διαφορά σε σχέση με τους άκρησους τους τορικούς. Αξιόπιστο προϊόν, δεν χρειάζεται να επανεπέμβει στον ασθενή, δεν φεύγει από τη θέση του. Μένει να επιβεβαιώσουμε σε ευρύτερη κλίμακα τα ιδιαίτερα αυτά χαρακτηριστικά του Clareon Tor και σε περισσότερα ουσιαστικά περιστατικά. Όσον αφορά το Argos, κάνει αυτά ακριβώς που υπόσχεται, όπως ακριβώς τα περιγράψαμε, ακριβώς έτσι έχουν τα πράγματα, γρήγορο, αξιόπιστο. Όσον αφορά το Digital Marker, είναι μια πολύ χρήσιμη συσκευή, όμως, συμβουλή, μην αφήνετε στην άκρη ποτέ το manual marking, γιατί πάντα καλό είναι πέρα από την τεχνολογία να έχουμε και ένα plan B, αν για οποιοδήποτε λόγο κάτι δεν αναγνωριστεί σωστά ή έχουμε τον οποιοδήποτε ενδιασμό, να καταφεύγουμε και σε πιο παραδοσιακές μεθόδους, να έχουμε μια εναλλακτική που δεν θα μας αναγκάσει να σηκώσουμε πάλι τον ασθενή από το χειρουργικό κρεβάτι. Σας ευχαριστώ πολύ.